Τη νύχτα που οι γονείς μου παρέδωσαν στην αδερφή μου ένα ολοκένουργιο σπίτι για την αποφοίτησή τους, η αίθουσα ξέσπασε. Χειροκροτήματα, τηλέφωνα, περήφανα χαμόγελα παντού. Τότε ο μπαμπάς μου γύρισε προς το μέρος μου και είπε: «Και για σένα, μια συνδρομή στο γυμναστήριο». Οι άνθρωποι γέλασαν, όχι αμήχανα, δυνατά. Ένιωσα κάτι να ραγίζει. Έφυγα τρέμοντας, λέγοντας στον εαυτό μου ότι η ταπείνωση ήταν το χειρότερο που μπορούσαν να κάνουν. Έκανα λάθος. Εβδομάδες αργότερα, έφτασε ένα γράμμα με το όνομά μου τυπωμένο προσεκτικά στην μπροστινή όψη. Μέσα υπήρχε μια απόδειξη ότι η οικογένειά μου δεν με είχε απλώς φέρει σε δύσκολη θέση. Είχαν ξεπεράσει ένα όριο που θα μπορούσε να καταστρέψει τη ζωή μου. Σε αυτό το σπίτι, ήταν μόνο η αρχή όλων των άλλων. Το όνομά μου είναι Μία. Είμαι στις αρχές της δεκαετίας των 30 και εργάζομαι σε μια σταθερή δουλειά γραφείου που πληρώνει τους λογαριασμούς και διατηρεί τη ζωή μου προβλέψιμη. Μένω μόνη μου σε ένα μικρό διαμέρισμα σε μια μεγάλη πόλη. Τίποτα το φανταχτερό, απλώς καθαρή πάγκη, ήσυχες νύχτες στο διάστημα. Αυτό είναι δικό μου. Πάντα μου άρεσε έτσι. Από έξω, η οικογένειά μου φαινόταν τέλεια. Φωτογραφίες διακοπών στον τοίχο, μεγάλα δείπνα, δυνατά γέλια, το είδος της οικογένειας που οι άνθρωποι θεωρούν ότι είναι δεμένοι. Αλλά μέσα σε αυτό το σπίτι, υπήρχε μια σαφής τάξη, και την έμαθα νωρίς. Η Μπάρμπαρα, η μεγαλύτερη αδερφή μου, ήταν η χρυσή. Όλα της έρχονταν πιο εύκολα, ή τουλάχιστον έτσι φαινόταν. Όταν έκανε λάθος, κάποιος τα καθάριζε. Όταν ήθελε κάτι, εμφανιζόταν. Καινούριο αυτοκίνητο μετά από ένα ατύχημα. Επιπλέον βοήθεια όταν τα μαθήματα γίνονταν δύσκολα. Δικαιολογίες που έβρισκα εκ μέρους της πριν καν ρωτήσει κανείς. Εγώ ήμουν το αντίθετο. Η υπεύθυνη. Αυτή που δεν χρειαζόταν βοήθεια. Αυτή που μπορούσε να το χειριστεί. Αν κάτι πήγαινε στραβά στη ζωή μου, η απάντηση ήταν πάντα η ίδια. Θα το καταλάβεις. Και το έκανα ξανά και ξανά. Εκείνο το βράδυ στο δείπνο αποφοίτησης, το μοτίβο έγινε τελικά αδύνατο να αγνοηθεί. Το σπίτι που έδωσαν στην Μπάρμπαρα άξιζε περίπου 120.000. Όλοι το ήξεραν. Δεν το ψιθύρισαν. Το ανακοίνωσαν σαν τρόπαιο. Η Μπάρμπαρα έπαιξε έκπληκτη, αλλά το χαμόγελό της την πρόδιδε. Το ήξερε. Πάντα ήξερε. Όταν βγήκε το δώρο μου, ήταν αρκετά μικρό για να χωρέσει στο ένα χέρι. Μια συνδρομή στο γυμναστήριο. Η μητέρα μου είπε ότι ήταν πρακτικό. Ο πατέρας μου αστειευόταν για το να παραμείνω υγιής. Μερικοί συγγενείς γέλασαν σαν να ανακουφίστηκαν που δεν του συνέβαινε αυτό. Θυμάμαι να κοιτάζω το τραπέζι και να κάνω μια γρατσουνιά στο ξύλο με το δάχτυλό μου προσπαθώντας να αναπνεύσω κανονικά. Δεν ήμουν ακόμα θυμωμένη. Ντρεπόμουν. Μαζεύτηκα σαν να μου είχε μόλις θυμηθεί το μέρος μου. Η Μπάρμπαρα έσκυψε και ψιθύρισε κάτι για το πώς θα μπορούσα να αναβαθμίσω τον εαυτό μου αν προσπαθούσα περισσότερο. Δεν απάντησα. Δεν εμπιστεύτηκα τη φωνή μου. Αυτή ήταν η στιγμή που κατάλαβα κάτι σημαντικό. Δεν ήταν απερίσκεπτο. Δεν ήταν λάθος. Ήταν σκόπιμο. Και αν έμενα, θα περνούσα το υπόλοιπο της ζωής μου ευγνώμων για τα ψίχουλα. Δεν έκανα ομιλία όταν έφυγα εκείνο το βράδυ. Δεν γύρισα τραπέζι ούτε φώναξα στην άλλη άκρη του δωματίου. Απλώς σηκώθηκα, σήκωσα το παλτό μου και είπα: «Φεύγω». Η μητέρα μου συνοφριώθηκε σαν να την είχα ντροπιάσει. Ο πατέρας μου μόλις που σήκωσε το βλέμμα της. Η Μπάρμπαρα χαμογέλασε πονηρά, ήδη αποσπασμένη από την προσοχή γύρω της. Ο κρύος αέρας έξω χτύπησε το πρόσωπό μου και συνέχισα να περπατάω μέχρι που τα χέρια μου σταμάτησαν να τρέμουν. Κάθισα στο αυτοκίνητό μου για πολλή ώρα κοιτάζοντας το τιμόνι, επαναλαμβάνοντας κάθε γέλιο στο κεφάλι μου. Τότε ήταν που αποφάσισα ότι είχα σταματήσει να προσποιούμε ότι αυτό ήταν φυσιολογικό. Μέσα σε μια εβδομάδα, βρήκα το διαμέρισμά μου μικρό, ήσυχο και δικό μου. Μετακόμισα χωρίς να ζητήσω βοήθεια. Δεν είπα στους γονείς μου που πήγαινα. Δεν έκανα ανακοινώσεις. Απλώς έφυγα. Τις πρώτες μέρες, η σιωπή ένιωθα παράξενη. Μετά ένιωσα γαλήνη. Η Μπάρμπαρα έσπασε στην αρχή. Αποκάλεσε τη φωνή της ανάλαφρη και πειρακτική. Λοιπόν, πως είναι το μέρος ζεστό, δεν απάντησα. Αργότερα έστειλε μήνυμα, μια φωτογραφία από το σαλόνι της. Ξύλινα πατώματα, μεγάλα παράθυρα, μια λεζάντα που έλεγε «Ακόμα δεν μπορώ να πιστέψω ότι είναι δικό μου». Έκλεισα το νήμα. Οι γονείς μου προσπάθησαν στη συνέχεια. Η μητέρα μου άφησε φωνητικά μηνύματα ρωτώντας αν είχα σταματήσει να είμαι δραματική. Ο πατέρας μου έστειλε μια φορά μήνυμα «Πάρε τηλέφωνο όταν ηρεμήσεις». Δεν απάντησα.
Κάθε μήνυμα έμοιαζε λιγότερο με ανησυχία και περισσότερο με εκνευρισμό που δεν έπαιζα τον ρόλο μου. Πέρασε ένας μήνας. Προσήλωσα σε μια ρουτίνα. Δουλειά κατά τη διάρκεια της ημέρας, απλά δείπνα το βράδυ. Αγόρασα ένα φτηνό φυτό για το παράθυρο και το παρακολούθησα να μεγαλώνει. Ένιωθα σαν απόδειξη ότι κάτι στη ζωή μου επιτέλους προχωρούσε μπροστά αντί για πλάγια. Τότε αργά ένα βράδυ, χτύπησε το τηλέφωνό μου. Το όνομα της Μπάρμπαρα φώτισε την οθόνη. Παραλίγο να το αγνοήσω, αλλά κάτι στο ένστικτό μου είπε να απαντήσω. Έκλαιγε. Όχι κλάμα από παράσταση, πραγματικός πανικός. Ανάμεσα σε αναστεναγμούς, μου είπε ότι είχε κάνει ένα λάθος, ένα ηλίθιο. Είχε πάει σε ένα καζίνο σε ένα ταξίδι με φίλους. Νόμιζε ότι μπορούσε να διπλασιάσει κάποια χρήματα. Συνέχιζε να στοιχηματίζει. Δεν σταμάτα. Έχασε το σπίτι. Κάθισα στην άκρη του κρεβατιού μου και άκουγα. Δεν τη διέκοψα. Ούτε την παρηγόρησα. Όταν τελείωσε, ακολούθησε μια μεγάλη παύση. Τελικά είπε, η μαμά και ο μπαμπάς πανικοβάλλονται. Φυσικά και πανικοβλήθηκαν. Το τηλεφώνημα ξεκίνησε το επόμενο πρωί. Οι γονείς μου ήταν πλέον επίγοντες, πιο ήπιοι. Είπαν πράγματα όπως, η οικογένεια βοηθά την οικογένεια και δεν είναι η κατάλληλη στιγμή για κακίες. Με ρώτησαν αν μπορούσα να βοηθήσω να καλύψω κάποιους λογαριασμούς, έστω και για λίγο, μέχρι να τακτοποιηθούν τα πράγματα. Κοίταξα τον τοίχο και ένιωσα κάτι να αλλάζει μέσα μου. Αυτό ήταν όλο. Η στιγμή στην οποία οδήγησαν όλα όσα είχα ζήσει. Και ήξερα ότι όμικρον με τόνο τι κι αν επέλεγα στη συνέχεια θα άλλαζε τα πάντα. Δεν απάντησα αμέσως στους γονείς μου. Χρειαζόμουν χρόνο να σκεφτώ όχι τα χρήματα, αλλά τα μοτίβα, το πόσο γρήγορα είχε αλλάξει ο τόνος. Ένα μήνα νωρίτερα, ήμουν δραματική. Τώρα με χρειαζόμουν. Η Μπάρμπαρα εμφανίστηκε στο διαμέρισμά μου 2 μέρες αργότερα. Δεν της είχα δώσει τη διεύθυνση. Αυτό και μόνο θα έπρεπε να με είχε προειδοποιήσει. Στεκόταν στο διάδρομο και φαινόταν πιο μικροκαμωμένη από όσο θυμόμουν, με την αυτοπεποίθησή της να έχει αντικατασταθεί από απελπισία. Τα ρούχα της ήταν τσαλακωμένα, τα μάτια της κόκκινα, η φωνή της ασταθής. «Χρειάζομαι απλώς ένα μέρος να χαλαρώσω», είπε, έστω και για ένα βράδυ. Την άφησα να καθίσει στον καναπέ. Δεν της πρόσφερα φαγητό. Δεν την αγκάλιασα. Την άκουσα. Μιλούσε σε κύκλους για κακή τύχη, για πίεση, για το πως τίποτα από αυτά δεν θα είχε συμβεί αν οι γονείς μας δεν την είχαν πιέσει τόσο πολύ. Ούτε μία φορά δεν είπε, τα έκανα θάλασσα. Έμεινε το βράδυ. Μετά άλλη μια. Άρχισε να αντιμετωπίζει το διαμέρισμά μου σαν μια προσωρινή ταλαιπωρία. Σύντομα θα δραπέτευε. Έφαγε τα ψώνια μου χωρίς να ρωτήσει, έκανε χρήση του ντουζ μου, άφησε τη τσάντα της δίπλα στην πόρτα σαν να ανήκε εκεί. Όταν της είπα ότι δεν μπορούσε να μείνει άλλο, το πρόσωπο της άλλαξε. Ο πανικός έγινε έντονος. Τι να κάνω, χτύπησε απότομα. Να κοιμηθώ στο αυτοκίνητό μου, δεν ύψωσα τη φωνή μου. Πρέπει να βρεις κάτι. Έφυγε εκείνο το βράδυ, χτυπώντας την πόρτα αρκετά δυνατά ώστε να τραντάξει το πλαίσιο. Το επόμενο πρωί, η μητέρα μου τηλεφώνησε κλαίγοντας. Είπε ότι η Μπάρμπαρα υπέφερε, ότι ήμουν σκληρή. Ο πατέρας μου ακολούθησε με ένα μήνυμα υπενθυμίζοντας μου πόσα είχαν κάνει για μένα μεγαλώνοντας, σαν να ήταν η υποστήριξη ένα δάνειο που είχα υπογράψει εν αγνία μου. Μετά τα πράγματα έγιναν περίεργα. Μικρά πράγματα στο διαμέρισμά μου άρχισαν να εξαφανίζονται. Φαγητό που ήξερα ότι δεν είχα φάει. Μια κουβέρτα διπλωμένη διαφορετικά από όμικρον με τόνο τι την είχα αφήσει. Στην αρχή, κατηγορούσα τον εαυτό μου. Το άγχος μπερδεύει τη μνήμη. Ένα βράδυ, παρατήρησα ότι το παράθυρο στη γωνιά του πλυντηρίου μου δεν ήταν πλήρως κλειδωμένο. Δεν άνοιξα ποτέ αυτό το παράθυρο. Έβαλα το τηλέφωνό μου να ηχογραφήσει πριν πάω για ύπνο. Το βίντεο με έκανε να νιώσω άβολα. Στις 2 ακριβώς το πρωί, το παράθυρο άνοιξε. Η Μπάρμπαρα σκαρφάλωσε μέσα ήσυχα όπως το είχε κάνει και πριν. Πήγε κατευθείαν στην κουζίνα, έφαγε όρθια, μετά κουλουριάστηκε στο πάτωμα με μια από τις κουβέρτες μου και κοιμήθηκε. Την αντιμετώπισα την επόμενη μέρα. Το αρνήθηκε μέχρι που της έδειξα το βίντεο. Μετά κατέρευσε. Είπε ότι ντρεπόταν, ότι δεν ήθελε οι γονείς μας να δουν πόσο άσχημα ήταν τα πράγματα, ότι νόμιζε ότι δεν θα το πρόσεχα. Της έδωσα 1 ώρα να φύγει και της είπα να μην γυρίσει. Τότε σταμάτησαν να ρωτούν οι γονείς μου. Άρχισαν να κατηγορούν. Είπαν στους συγγενείς ότι ήταν άκαρδος, ότι είχα εγκαταλείψει την αδερφή μου όταν με χρειαζόταν περισσότερο, ότι ήμουν ψυχρός, αχάριστος. Μόνο ένα άτομο με απέκρουσε, ο θείος μου. Με πήρε τηλέφωνο και μου είπε: «Δεν κάνεις λάθος, και το ξέρουν».
Απλώς δεν είναι συνηθισμένη στις συνέπειες. Ήθελα να πιστέψω ότι αυτό ήταν το τέλος. Αλλά αυτό που δεν ήξερα ακόμα ήταν ότι ενώ μιλούσαν για μένα πίσω από την πλάτη μου, σχεδίαζαν ήδη την επόμενη κίνησή τους. Η επιστολή έφτασε σε έναν απλό φάκελο της Τρίτης, με το όνομά μου γραμμένο προσεκτικά, σαν να μην υπήρχε τίποτα μέσα σε αυτό που θα μπορούσε να είναι επικίνδυνο. Την άνοιξα, στέκοντας στον πάγκο, με τον καφέ να κρυώνει δίπλα μου. Έγραφε ότι όφιλα χρήματα, όχι ένα μικρό ποσό, αρκετά για να σφίξω το στήθος μου, αρκετά για να απειλήσουν όλα όσα είχα εργαστεί. Η επιστολή ανέφερε πληρωμές που είχαν εκπρόθεσμες οφειλές και προειδοποιούσε ότι θα ακολουθούσαν περαιτέρω ενέργειες αν το υπόλοιπο δεν διευθετούνταν. Τη διάβασα 3 φορές, πεπισμένη ότι είχε γίνει κάποιο είδος μπερδέματος. Δεν είχα πάρει κανένα δάνειο. Πλήρωσα τους λογαριασμούς μου στην ώρα τους. Έκανα τη ζωή μου βαρετή επίτηδες. Τότε είδα τη διεύθυνση στα χαρτιά, το σπίτι των γονιών μου. Τα χέρια μου άρχισαν να τρέμουν. Πέρασα το υπόλοιπο της ημέρας κάνοντας τηλεφωνήματα, κάνοντας προσεκτικές ερωτήσεις, σημειώνοντας πράγματα. Μέχρι να δύσει ο ήλιος, κατάλαβα ακριβώς τι είχε συμβεί. Κάποιος είχε χρησιμοποιήσει τα στοιχεία μου για να ανοίξει ένα δάνειο. Τα χρήματα είχαν πάει κατευθείαν στο καλύπτοντας το χάος της Μπάρμπαρα. Ενίκιο, κοινόχρηστα, άλλους λογαριασμούς που δεν ήθελα να κατονομάσουν. Δεν με είχαν ρωτήσει. Δεν με είχαν προειδοποιήσει. Αποφάσισαν για μένα. Οδήγησα μέχρι το σπίτι των γονιών μου εκείνο το βράδυ. Δεν τηλεφώνησα εκ των προτέρων. Δεν χρειαζόταν. Ανέβηκα τα γνώριμα σκαλιά, νιώθοντας σαν να έμπαινα σε ένα μέρος που δεν μου ανήκε πια. Η μητέρα μου άνοιξε την πόρτα και πάγωσε όταν είδε το πρόσωπό μου. «Μία», είπε πολύ γρήγορα. «Έπρεπε να τηλεφωνήσεις». Πέρασα από δίπλα της στο σαλόνι. Ο πατέρας μου καθόταν στον καναπέ. Η Μπάρμπαρα στεκόταν κοντά στο παράθυρο, με σταυρωμένα χέρια και σφιγμένο το σαγόνι. Άφησα το γράμμα στο τραπέζι. «Εξήγησέ μου». Η μητέρα μου το πήρε, το κοίταξε και μετά κοίταξε αλλού. «Θα σου το λέγαμε». Όταν ρώτησα, η φωνή μου ήταν σταθερή, κάτι που με εξέπληξε. Ο πατέρας μου αναστέναξε σαν να τον εξαντλούσα. Τα πράγματα ξέφυγαν από τον έλεγχο. Χρειαζόμασταν χρόνο. «Χρησιμοποίησες το όνομά μου», είπα. «Η φήμη μου. Το μέλλον μου». Η Μπάρμπαρα χλέβασε. «Υπερβάλλεις. Είναι προσωρινό». Γύρισα προς το μέρος της. «Εσύ δεν μπορείς να το αποφασίσεις αυτό». Η μητέρα μου μπήκε ανάμεσά μας, με τις παλάμες ψηλά. «Ξέρεις πόσο απελπισμένη ήταν. Τι έπρεπε να κάνουμε, να την αφήσουμε να καταλήξει στο δρόμο?» Γέλασα μια φορά. «Κοντό, κοφτό. Λοιπόν, εσύ αποφάσισες να με βάλεις εκεί. Αυτό δεν είναι δίκαιο», είπε απότομα ο πατέρας μου. «Εμείς σε μεγαλώσαμε. Δεν νομίζεις ότι μας χρωστάς κάτι?» Αυτό ήταν όλο. Η ποινή που περίμενα όλη μου τη ζωή. «Όχι», είπα. «Δεν νομίζω». Το δωμάτιο σίγησε. Τους τα είπα όλα αργά, καθαρά. Εξήγησα τι θα μπορούσε να μου κάνει αυτό, πως θα μπορούσε να επηρεάσει την ικανότητά μου να νοικιάσω, να μετακομίσω, να ζήσω. Τους είπα ότι δεν ήταν οικογενειακή διαφωνία. Ήταν σοβαρή παραβίαση. Η μητέρα μου άρχισε να κλαίει. Αληθινά δάκρυα αυτή τη φορά. Δεν νομίζαμε ότι θα το μάθαινες τόσο γρήγορα. Η Μπάρμπαρα γύρισε τα μάτια της. «Πάντα τα κάνεις όλα για σένα». Γύρισα πίσω στους γονείς μου. «Να τι θα συμβεί?» «Θα το διορθώσεις αμέσως. Θα χειριστείς τις πληρωμές και θα κλείσεις οτιδήποτε έχει ανοιχτεί στο όνομά μου. Αν ξανακούσω νέα τους, θα εμπλέξω τις αρχές. Δεν σε απειλώ. Σε ενημερώνω». Ο πατέρας μου σηκώθηκε. Ο θυμός άστραψε στο πρόσωπό του. «Δεν θα το έκανες?» «Θα το έκανα», είπα. «Και δεν θα χάσω τον ύπνο μου γι' αυτό». Η Μπάρμπαρα εξεράγει. «Είσαι απίστευτη. Έχεις καλή δουλειά. Μια ωραία ζωή. Θα μπορούσες να με βοηθήσεις και επιλέγεις να μην το κάνεις». Την κοίταξα και το είδα καθαρά για πρώτη φορά. Όχι αυτοπεποίθηση, όχι δικαίωμα. Φόβος. «Σε βοήθησα ήδη», είπα ήσυχα. Κάνοντας την άκρη και αφήνοντάς σε να αντιμετωπίσεις τις δικές σου επιλογές. Με κοίταξε άναυδη. Έφυγα χωρίς να πω άλλη λέξη. Για τις επόμενες 2 μέρες, το τηλέφωνο μου δεν σταμάτησε να βουίζει. Κλήσεις, μηνύματα, ενοχές μεταμφιεσμένες σε ανησυχία, κατηγορίες μεταμφιεσμένες σε απογοήτευση. Δεν απάντησα σε τίποτα. Την 3η μέρα, έλαβα επιβεβαίωση ότι το δάνειο είχε διαχειριστεί, κλείσει, πληρωθεί. Και πάλι, δεν ρώτησα πώς. Κλείδωσα την πιστωτική μου κάρτα,
Άλλαξα κωδικούς πρόσβασης, χάραξα τόσο σαφή όρια που δεν μπορούσαν να προσποιηθούν ότι δεν τους βλέπουν. Εκείνο το βράδυ, τηλεφώνησε ο θείος μου. «Είναι έξαλλοι», είπε. «Αλλά είναι και αυτοί φοβισμένοι. Ξέρουν ότι το παράκαναν». «Τι γίνεται με την Μπάρμπαρα?» ρώτησα. «Είναι θυμωμένη», είπε. «Αλλά για πρώτη φορά, έχει κολλήσει κι αυτή». Έκλεισα το τηλέφωνο και κάθισα στην ησυχία του διαμερίσματός μου, ακούγοντας το βουητό του αεραγωγού που έπνιγε η πόλη έξω από το παράθυρο. Η καρδιά μου χτυπούσε ακόμα δυνατά, αλλά από κάτω υπήρχε κάτι καινούριο. Ανακούφιση. Μια εβδομάδα αργότερα, η Μπάρμπαρα προσπάθησε ξανά. Εμφανίστηκε απροειδοποίητα, στεκόμενη στο ίδιο σημείο που στεκόταν πριν. Φαινόταν χειρότερα, κουρασμένη, εξαντλημένη. «Πρέπει απλώς να μιλήσω», είπε. Δεν κουνήθηκα. «Πες το. Δεν θα με βοηθήσουν πια», είπε. «Η μαμά και ο μπαμπάς είπαν ότι πρέπει να το καταλάβω». Σχεδόν τη λυπήθηκα. «Σχεδόν. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό μόνη μου», είπε. «Δεν μπορώ να συνεχίσω να δουλεύω 2 δουλειές. Δεν μπορώ να ζήσω έτσι». Κράτησα την πόρτα. Έπρεπε να το είχε σκεφτεί αυτό νωρίτερα. Ρώτησε απότομα. «Νομίζεις ότι είσαι καλύτερος από μένα?» «Όχι», είπα. «Νομίζω ότι έμαθα πιο γρήγορα». Έφυγε χωρίς άλλη κουβέντα. Εκείνη ήταν η στιγμή που κατάλαβα ότι η δύναμη είχε αλλάξει. Όχι επειδή είχα κερδίσει κάτι, αλλά επειδή είχα σταματήσει να χάνομαι σε αυτούς. Και για πρώτη φορά, δεν είχαν τίποτα άλλο να πάρουν. Μετά από εκείνο το βράδυ, όλα ηρέμησαν. Το δάνειο έκλεισε επίσημα. Η πίστοσή μου κλειδώθηκε. Τέλος στις επιστολές, τέλος στις απειλές που κρύβονταν πίσω από ευγενική γλώσσα. Άλλαξα τις ρουτίνες μου, ενημέρωσα τους λογαριασμούς μου και βεβαιώθηκα ότι κανείς δεν μπορούσε να αγγίξει τη ζωή μου χωρίς τη συγκατάθεσή μου ξανά. Η Μπάρμπαρα σταμάτησε να εμφανίζεται. Από όμικρον με τόνο ότι άκουσα μέσω του θείου μου, μετακόμισε σε ένα μικροσκοπικό διαμέρισμα και πήρε επιπλέον βάρδιες για να ανταπεξέλθει στους λογαριασμούς της. Χωρίς σπίτι, χωρίς δίχτυ ασφαλείας, μόνο συνέπειες. Οι γονείς μου εξακολουθούσαν να παραπονιούνται για αυτήν, αλλά κάτι είχε αλλάξει. Δεν την έσωζαν πια. Όχι επειδή είχαν γίνει σοφότεροι, αλλά επειδή δεν είχαν άλλες επιλογές. Όσο για μένα, επικεντρώθηκα στο μέλλον. Πήρα ένα προαγωγή στη δουλειά. Τίποτα το φανταχτερό, απλώς περισσότερη ευθύνη και καλύτερος μισθός. Λίγους μήνες αργότερα, μετακόμισα σε ένα καλύτερο διαμέρισμα. Περισσότερο φως, περισσότερος χώρος, περισσότερη ησυχία. Αγόρασα ένα δεύτερο φυτό για το παράθυρο και τα είδα και τα δύο να ευδοκιμούν. Οι γονείς μου προσπάθησαν να επικοινωνήσουν μια φορά, δοκιμάζοντας τα νερά με μικρά, προσεκτικά μηνύματα. Δεν απάντησα. Η σιωπή μου φάνηκε πιο υγιής από οποιαδήποτε συζήτηση είχαμε κάνει ποτέ. Δεν ήμουν πια θυμωμένη. Δεν περίμενα συγγνώμη ή κλείσιμο. Δεν χρειαζόταν να αποδείξω τίποτα. Η απομάκρυνση δεν είχε καταστρέψει την οικογένειά μου όπως με προειδοποίησαν ότι θα έκανε. Με έσωσε. Έμαθα ότι η αγάπη χωρίς όρια δεν είναι αγάπη. Είναι άδεια να χρησιμοποιηθείς. Η απομάκρυνση δεν με έκανε άκαρδη. Με έκανε ελεύθερη. Αν χρειάστηκε ποτέ να προστατεύσετε τον εαυτό σας από τους ανθρώπους που θα έπρεπε να σας είχαν προστατεύσει, δεν είστε μόνοι. Μοιραστείτε την ιστορία σας στα σχόλια και εγγραφείτε για να μην χάσετε την επόμενη.